Κυρίες και κύριοι, συγγνώμη, διακόπτουμε ξανά το πρόγραμμά μας γιατί έχουμε μια επίγουσα είδηση μετά το θανατηφόρο κουνούπι τίγρης, μετά την γρήπη των χείρων, μετά την νόσο των τρελών αγελάδων, μετά τη μέδουσα δολοφόνου, τη φωνική μέδουσα με τα 25 δηλητήρια στα πλοκάμια της. Τώρα τι απειλεί τις ζωές μας. Ποιος? Τα ποια? Δέχθηκε επίθεση από αγριοκούνελα. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες αγριοκούνελα τα οποία έχουν κατακλείσει τη Λίμνο. Κυρίες και επειδή το ρεπορτάζ συνεχίζεται, δεν είμαστε, ξέρετε, αρπακόλα εκπομπή. Όχι, πρέπει να σας προειδοποιήσουμε. Έχουμε κάποιες πρόχειρες φωτογραφίες από το εξωτερικό για να τα αναγνωρίσετε. Εδώ βλέπουμε την καλύτερη φωτογραφία του πώς μοιάζει ένα αγριοκούνελο. Που αυτή την περίοδο ναι, υπάρχουν σημαντικές επιθέσεις στη χώρα. Μπορείτε επίσης να τα δείτε εδώ, ενώ επιτίθεται και τα μάτια του Κακλαμάνη φυλάνε το χριστιανικό δέντρο από το αγριοκούνελο. Βλέπετε σε τι κατάσταση βρίσκεται. Αυτά είναι λίγο πιο ήρεμα, αλλά είναι καμικάζι τα καμικάζι αγριοκούνελα. Και αυτά μπορεί να σας επιτεθούν. Εδώ βλέπετε να βγαίνουν από τη θάλασσα σαν τον Godzilla. Για τα καλοκαιρινά νησιά είναι αυτά, για τις διακοπές είναι αυτό. Αχ, είναι σαν νησάκι, ωραίο είναι. Και εδώ, ακόμα πιο ήρεμα, αλλά αυτά πετάνε. Δεν ξέρουμε τι κάνουν, αλλά πετάνε. Καμικάζι αγριοκούνελο. Θα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να παίρνουν ένα καρότο τόσο και... Και προσοχή, κυρίες και κύριοι, ο μοναδικός τρόπος πώς γίνεται με τους δράκουλες, που το μοναδικό είναι ένα ασημένιο τέτοιο στην καρδιά. Ο μοναδικός τρόπος για να καταπολεμηθούν τα αγριοκούνελα είναι... Αντισυλληπτικό για αγριοκούνελο. Αντισυλληπτικό, γιατί τα αγριοκούνελα μαμάνε και δέρνουν, κυρίες και κύριοι. Και πρέπει να πάρουμε αντισυλληπτικά όλοι για να μην μας... Μην τρομάζετε. Έχουμε βρει λύση. Αντισυλληπτικά στα αγριοκούνελα. Μην τρομάζετε, σας παρακαλώ. Και η σπιράλ. Ή ολόκληρο προφυλακτικό, ένα άμα τους βάλετε πάνω κάτω. Αν είστε τώρα πολύ φρύ, τους εγκράτεια. Απλώς εγκράτεια. Τρία προφυλακτικά. Ένα στο δεξί, αυτό, ένα στο αριστερό και ένα ολόκληρο. Και δέστε το. Και αφήστε το. Φύγετε μετά, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν θέλει πανικό όμως, δεν θέλει πανικό, μην κοιτάτε εμάς, εμείς τώρα το εισπράξαμε.